Καλησπέρα σας. Καταρχάς, να σας ευχαριστήσουμε θερμά για την αθρώα συμμετοχή σας. 4 φορές συνεργαζόμαστε με την ομάδα, με τη θεατρική ομάδα των δασκάλων. Τις 3 φορές το μισογεμίζαμε το θέατρο. Σήμερα το γεμίσαμε και αισθανόμαστε μια ιδιαίτερη ικανοποίηση και χαρά γι' αυτό, αλλά βέβαια αυτό συνεπάγεται και περισσότερο άγχος. Ουδέν κακόν ανοιγές καλού, έλεγαν οι πρόγονοί μας. Ποιο είναι το κακό στην περίπτωση αυτή? Είναι ότι παράλληλα γίνεται το Champions League στο μπάσκετ. Ατυχώς δεν εκπροσωπείται από καμία ελληνική ομάδα, αλλά το καλό, εντός πολλών εισαγωγικών, είναι ότι τη σημερινή μας θεατρική παράσταση θα την παρακολουθήσουν και άντρες. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τους συναδέλφους μου της θεατρικής ομάδας που επί 5 μήνες προετοιμάζουμε το θεατρικό έργο σε ακατάλληλους χώρους, χωρίς θέρμανση και ο καθένας με το βάρος της οικογενειακής και της επαγγελματικής του ευθύνης. Να ευχαριστήσω το Σύλλογο Δασκάλων και Νηπιαγωγών, ο οποίος συμπαραστέκεται πάντοτε ηθικά και υλικά όταν χρειάζεται. Τον Κώστα τον Κροπανόπουλο να τον ευχαριστήσω για την σκηνογραφία, την Τίνα την Παπαγεωργίου για την προσφορά της σε ευθύνες που έχουν σχέση με τη λειτουργία, με το θέατρο και τελικά να ευχαριστήσω θερμότατα το Δήμο του Άργους Ορεστικού, ο οποίος άλλη μία φορά μας παραχωρεί δωρεάν την αίθουσα και με πολύ θερμή και καλή διάθεση. Είναι ένα δείγμα ότι σέβεται και αγαπάει τον πολιτισμό και το έχει αποδείξει επανειλημμένα. Να ευχαριστήσω επίσης τον Δήμο γιατί διέθεσε και όχημα για να κάνουμε τη μεταφορά των σκηνικών από την Καστοριά στο συγκεκριμένο χώρο, ενώ δεν ήταν μέσα στις υποχρεώσεις. Τέλος, να ευχαριστήσω θερμότατα εσάς. Θέλουμε να ελπίζουμε, μάλλον δεσμευόμαστε ότι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να σας χαρίσουμε χαμόγελο αυτή την κυριακάτικη, μελαγχολική και κρύα νύχτα. Ας την κάνουμε λίγο πιο ζεστή με το χαμόγελο. Σας ευχαριστώ. Το θέμα είμαι εγώ. Αδερφέ, την πάτησα.
Να, καθώς ερχόμουν με το αυτοκίνητο, στη στροφή πίσω από την ταβέρνα, πετάχτηκε μια γάτα και τη χτύπησα. Σου έκανε ζημιά στη μάσκα. Ποια μάσκα, μωρέ, και ποια ζημιά. Ξέρεις τι σημαίνει χτυπάω γάτα? Δημόσια διαπόμπευση. Εσχάτη προδοσία μου. Έλα ρε αδερφέ, σοβαρέψου. Τζάμπα μ' ανησύχησες. Είμαι πολύ σοβαρός και δεν υπερβάλλω καθόλου. Με τα νέα μέτρα ζωοπροστασία, τα πράγματα είναι ζόρικα. Και εκείνη την ώρα έχει πολύ κόσμο έξω. Όλο και κάποιος θα κράτησε τον αριθμό του αυτοκινήτου μου, όλο και κάποιος θα με εγκατέγραψε με το κινητό του. Παιδί μου, την έσκησε στη γάτα, την σκότωσε στη γάτα. Δεν είδα. Πανικοβλήθηκα και δεν σταμάτησα. Ελπίζω να μην τη σκότωσα. Ήταν μαύρη ή άσπρη? Α, να το και το βούλεμα τώρα. Έλα, ηρέμησε. Κάτσε να σου πάρω ένα ποτάκι να χαλαρώσεις. Το γεγονός ότι ήταν μαυρόκατα πιστεύω να αφαιρέσει ελαφρυντικό στο δικαστήριο. Θα ισχυριστείς ότι πήγαινε σε μόνος στον δρόμο. Το συνεχίζει το δούλεμα βλέπω και... Λοιπόν, δεν μπορεί να φανταστείς που τράβησε κάποιος που κλώτησε μια γάτα. Πλήρωσε μέχρι τα μαλλιά της κεφαλής του. Άσε που τον περίλαβαν και τα δελτία των καναλιών. Έγινε, στα πιάνας έγινε. Φτάνει τρώσε. Έφαγες. Σαν γουρούνι έφαγες που λέει κι ο Μπούμπαρα. Τι κάνεις η Μαρούσκα κάτω, που είσαι γενιά. Δεν πήγε κουπιό κύριε, να φάει και. Να φάει, γιατί να μην φάει. Ένα κατσαρόλα έφαγε. Τρώει και μετά πληρωμικό. Α, εμείς πληρώνουμε, Μαρούσκα. Εσύ δεν πληρώνεις, πληρώνεσαι. Κατάλαβες, Μαρούσκα. Πληρώνεσαι. Παθητική φωνή. Εγώ τέτοια φωνή δεν ξέρω. Εγώ μιλάω μεταφορικά. Τη φωνή δεν την ξέρει, αλλά ξέρει τη μεταφορά. Α, ώστε μεταφορικά, Και δηλαδή, πώς την πληρώνεις εσύ? Να, βρουμάει. Τι εννοείς, παιδί μου? Ρίχνει πορδές. Μάλλον, πώς το λέει, μπομπαρδίζεσαι λέω. Και να μην την ταΐζουμε. Να μην την αφήσουμε να στεκεί, κύριε Ζέσιμο. Να την αλλάξουμε όμως την διατροφή. Ωραία, ρε Μαρούσκα. Να της αλλάξουμε. Όμως τη φάτο και φασόλια με ζητάει, κύριε Ζέσιμο. Πρέπει να της έχει γίνει στο χαλασμένη τρουμπέτα. Αυτό δεν είναι μεταφορά, αλλά το παρακολουθεί. Ωραία, ρε Μαρούσκα. Εντάξει. Να της αλλάξουμε.
σύμφωνοι και το ρήμα παίρνουμε είναι παθητική. Αφού και τα δύο είναι το ίδιο πράγμα. Πήγε μέσα τώρα! Δεν στήχησε πάλι άτιμο. Αλήθεια. Γιατί Σάββος βγάζει νόημα με την ελληνική γραμματική. Καλημέρα. Κάτι μυρίζει άσχημα εδώ μέσα. Σε ενεργητική ή σε παθητική χωρίσου. Άρα ρε Πασκαλά. Μη δίνει σημασία, ξέρεις η γενιά που ξεκίνησε τις πολεμικές επιχειρήσεις. Ουκρανία. Η Μαρούσκα. Α, η Μαρούσκα πληρώνει τις πολεμικές αποζημιώσεις. Πάντως, αυτή η φαϊνή ιδέα του πατέρα μας, ο Θεός να τον αναπαύει, να γυροκοπήσουμε την γριά, αυτή τη μακρινή μας συγγενή, από τα χρόνια της τουρκοκρατίας μας γύρισε μπούμερανγκ. Είναι πολλά τα λεφτάρι. Με την ελπίδα, άιντε, του χρόνου θα πεθάνει. Του χρόνου θα πεθάνει. Μας άφησε χρόνους ο πατέρας. Μας άφησε χρόνους η μητέρα. Και αυτή εδώ μας έμεινε αμανάτη. Προερχόμενο από ανεξερεύνητα μάτια του χρόνου. Αφού έχω αρχίσει να φοβάμαι ότι ξέχασε να πεθάνει. Εγώ πάλι φοβάμαι ότι αντί να πάθει Αλτσχάιμερ η γιαγιά, έχει πάθει Αλτσχάιμερ ο χρόνος. Ποιος ξέρει από πότε να ζει. Τα ληξιακία του σηκώσει τα χέρια ψηλά. Άμα την ψάξεις στις τσέπες της, θα βρεις κέμματα του Γεωργίου του πρώτου. Άμα σου πω ότι σε ένα σκουριασμένο κουτί βρήκα καποδιστριακούς μήνικες, θα με πιστέψεις. Ας τα φτάρει. Το θέμα είναι ότι η επιχείρηση πάει κατά διαόλου. Οι δανειστές μας εκβιάζουν. Και κακά τα ψέματα, η μόνη λύση για εξυγίαση είναι ο θάνατος της γιαγιάς. Ο θάνατός της η ζωή μας. Ρε εσείς, μήπως με την άνοια ξεχνάς τα πάντα. Ακόμα και να πεθάνεις. Έχω αρχίσει να πιστεύω ότι συνώνυμο της άνοιας είναι η αθανασία. Δεν ξέρω, ρε παιδιά, πώς θα σας το πω αυτό τώρα. Τα βράδια στο λιμνό, που περνάνε κάτι σκέψεις, οι μαρτωλίες. Σχορεμένος είσαι. Για λέγε, η σκέψης. Λοιπόν, πας εσύ το βράδυ στο κρεβάτι της γιαγιάς. Της δίνεις ένα σιροπάκι και πάει η γιαγιά. Ώστε πάω εγώ, Καλά, ούτε στον ύπνο σου είσαι καλός να αναλάβεις ευθύνες. Χέστη, χέστη. Είπες σχέση και εμφανίστηκε, όχι. Την έκλεινες καλά, Μαρούσκα. Όχι και τόσο καλά, γιατί λίγο συγχωρεί. Έλα! Άσε τους κουχνάδες! Κρουκέτης έραντι. Πάψε όλοι με τις κουρκέτες. Η κρυά μου θέλει βοήθεια. Πεθαίνει! Όχι, παίζει κάτι ποτό. Δεν θέλω παιδάκι μου, δεν θέλεις. Μπορεί τι κάθεσαι. Δώστε στο παιδί της ζωής. Μα τι μας λες, αφού μπορείς δώσ' του εσύ. Ένα κεφάλι σκόμπο έφερε να πέσει. Για πεθαίνει. Ξεραθήκαν τα χείλη της και της εκόπτηκε η πόλη. Γιατί στο σπίτι υπάρχει πιο
η γιαγιακά μου πεθαίνει και μες στην τσέπη την κοιτώ που είναι φουσκωμένη. Κοίτα τα τάφηκα πως χαίρεται. Η γιαγιά πεθαίνει κι αυτή το ρίξα στο παπατζόρε. Ο Κάρος θα είναι. Και ο Γρήγορος και από Κούριο ο Πανάθος. Ποιος είναι μάλιστα? Ο έξω μου δω είναι. Τι γυράει εδώ μέσα ο έξω? Ο έξω του δω. Τι θέλετε κύριε? Καλά, ήρθα να σας πω μια καλή μέρα. Κατάλαβες τι θέλω. Να προσφέρω τα δέοντα στον νεκρό. Τι νεκρό κύριε? Λάθος κάνετε. Εμείς εδώ δεν έχουμε κανένα νεκρό. Μπα. Αριστοφάνης 46. Διαμέρισμα 8. Τρίτος όρθος. Εδώ δεν είναι. Ακριβώς. Είδες που δεν κάνω λάθος, μωρέ. 30 χρόνια γραφείο ταξιδίων, άνοιξε επιστροφήσε. Ούτε ένα καταγεγραμμένο. Αυτό στο ιστορικό της επιχείρησης. Ούτε μια επιστροφή, Αφού δεν τις αντίχω τους εξυπνάδες, ρε ψηλέ, έλα τους είναι ταγματισμένος, έλα να φέρω την κάστα μέσα. Έλα τώρα. Μόνο το χαμαλίκι, Κοίτα, απολυθείς. Ποιος είσαι εσύ, άνθρωπε μου? Ο καλατάς της γειτονιάς, βλέπεις. Ήρθες εδώ να κάνεις black humor. Ξεκουμπήσω το δοκοράκι. Αν παρέλθω το πουλί και πάω στο προκείμενο. Αυτή είναι η εχθρή. Σαν ομάδα, Δεν είναι νεκρή Χριστιανέ μου. Τέλος πάντων, ειλικρινά είναι κρύβεται. Πάρε την κάσα σου και εξαφανίσου, γιατί θα φωνάξω την αστυνομία. Μπα. Και δεν μου λέτε, τι φαίνεται είναι αυτό εδώ, φράουλο και ρασί. Μοντέρνο, κύριε. Αισιόδοξο. Φέτος η τάση μόδας δείχνω του γραφτεί πολύ το συγκεκριμένο χρώμα. Δες και το σχήμα του σε μήνυμα γραμμή. Γιατί εσύ προτιμάτε τη μαύρη καταδυτική συσκευασία. Εμείς προτιμούμε να είσαι στο φερετρόλ σου και να εξέλθεις στις οικίες μας. Ας αδέρφε τον άνθρωπο να κάνει τη δουλειά του, μην τον αποπαίρνεις. Αυτό φροντίζει για μας, πριν από μας. Μα τόσο αφαιρείς. Παρακαλώ, κύριε. Καθίστε. Έλατε. Συγχωρήστε μου την αγένεια. Δεν τη συνηθίζω. Κύριε Αναστάτωση, βλέπετε, ο πόνος, η θλίψη. Αν το βλέπω, δεν το βλέπω. Απ' τα μπατζάκια θα τρέχω. Δεν μου
Σίγουρο έχετε. Τι το θέλεις, τι. Όχι, για να πλήξω τον πόνο μου. Σαν το ηλικίο το πέσα εδώ μέσα. Τι λέει ρε ο τύπος. Μα βεβαίως και έρχομαι. Κάθεστε καλά εδώ. Ωραία. Δεν πιστεύω ότι δεν θα χρειαστεί να περιμένετε πολύ. Ώσπου να πιείτε το τσίπουρο Μαρούσκα. Η γιαγιά θα παραδώσει το πνεύμα. Τι να το κάνω το πνεύμα, ρε παιδί. Κάνα ζούλια καλά του σύρεν, έχετε. Έτσι ξέρω σκύρε να το πιούμε το ρημάδι. Συγγνώμη κύριε, εγώ πνεύματα δεν παραλαμβάνω. Σωστά. Εσύ παραλαμβάνεις μόνο κουφάλια. Το πνεύμα ψηλό, το σώμα χαμηλά και το κομπόδημα Μαρούσκα! ανάμεσα. Δεν μου λέτε. Αυτό εδώ τι είναι. Που αυτό λίγο πέσα μαρεμένο, φίλε. Ποδοχή για το βραπέ του είναι. Ποδοχή για το καντιλάκι. Τώρα είπαμε, καινοτομία και ο αυτοματισμός, χαρακτηριστικό γνώρισμα της επιχείρησης μας. Μπράβο, εξέλιξη. Δεν στο γι' αυτό, παρακαλώ. Τι είναι αυτό πάλι. Πρεννοούμε για το απίθανο, βλέπεις. Κοίτα να δεις πόσο προχώρησε η μικροδαπτική. Τι είναι. Συγγνώμη λοιπόν κύριοι, συγγνώμη. Σας καλάω μια ωραία στιγμή, αλλά σίγουρα θα πρέπει να καλέσετε ένα γιατρό. Βέβαια. Να πιστοποιήσουμε. Για να προχωρήσω στα περαιτέρω πρέπει να πιστοποιηθεί ο θάνατος. Η γιαγιά σας. Καλά πατέντα, να αποφύγουμε τον γιατρό, δεν υπάρχει. Κρήτονα, πάρε σε παρακαλώ τον Αλκουβιάδη. Έλα, πάρτε. Μισό. Έλα, γιατρέ, ναι. Ο Μήτωνο Κατομέρης είμαι, έλα. Ναι. Μπορείς σε παρακαλώ να έρθεις λίγο από το σπίτι. Η γιαγιά, ναι. Τι έγινε, κεράκιδες, παρέδωσε το κουκί. Προς το παρόν παραδίδει το πνεύμα. Το κουκί, ο Σολούπο. Άντε με το καλό, έρχομαι. Τακτοποιώ έναν έτοιμο θάνατο και έρχομαι. Ευχαριστώ, γιατρέ, περιμένω.
ότι η ελπίδα θα πεθάνει προτελευταία. Αν όπως θέλετε, σας αφήνω το πιάσα και μέχρι να συντελεστεί το μοιραίο έρχομαι για τα καφέ μας. Έλα. Περίμενε. Λάβε την κάρτα. Δεν θέλω να δώσω τον άλλο. Και γιατί σε μένα να δώσεις το τρίτο. Και γιατί σε μένα. Τι κολοπιτιά θα παίξουμε, μωρέ. Έλα, θα την βάλω στο τσέπη της γριάς. Και περιμένω. Παπάκι να πάρεις, δεν το χρειάζομαι. Ό,τι της κατέβηκε. Το καπάκι μα να πάρεις. Έχω κλειστοφοβία. Ο γιατρός θα είναι αυτός. Ναι. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Παρακαλώ λίγο στην άκρη να εξετάσω. Βρίσκεται στα τελευταία της. Ουδής νωρότερο στον ιατρό. Αν δεν υπήρχε ούτε φρουσάφος. Είστε βέβαιοι? Αυτή εδώ είναι ο ασθενής. Ίσως αυτή η αναλαμπή να είναι το κύκνιο άσμα της, γιατρέ. Δίκιο έχει, γιατρέ, δίκιο έχει. Είναι το κύκνιο άσμα μου. Είναι μια αναλαμπή που θα κρατήσει όσο μια λάμπα του λέει. Καλέ, αυτή εδώ είστε σίγουροι ότι είναι ασθενής? Μας δουλεύει, κοιτάξτε, τόσους άλλους δεν είναι πλάκα. Γεια, κάτσε να σε εξετάσω. Και δώσε μου το χέρι σου. Γιατί? Θα με κάνεις πρόταση γάμου. Τι κάνει γάμου, παιδί. Είναι αλλοδοσμένη η ψυχή μου. Αλλού πού, γιαγιά? Στον καρδιολόγο. Βλέπεις όλα ποιος είναι σε χρόνια με μασχατέρι. Αφού να φανταστείς το αισθολόγο δόμιζι το ξεχείο. Τι κάνεις σήμερα, Λύση, σε κουφτώνεις. Μες στα χρόνια μου στο κούφτεμα ξεκινούσαν τα πόδια. Όλα άλλαξαν σίγουρα. Αυτό τα πόδια ήταν καλύτερο τότε. Γιατρέ, θα μου πάρεις μια χάρη. Ό,τι θες, γιαγιά. Θα μου πάρεις την πίσω το πόδι. Γιαγιά! Σε παρακαλώ, άντε, γιαγιά! Άντε, τα ερώτησε έκανα. Τα ερώτησε. Καλά. Με πίεση 14 και 8. Περιμένετε να συντελεστεί το μοιραίο. Αυτά τους λέτε μου, γιατρέ μου. Αλλά τη γιαγιά τους την έχουν χεσμένη. Μα ποιος είναι επιτέλους. Όλοι από εδώ θα περάσουν σήμερα. Μα να πάρει. Η αστυνομία είναι ανοιχτού. Αστυνομία ήρθες. Όχι. Για μένα θα ήταν η άτιμη. Γιατί, μωρέ, τι έκανες εσύ
σχετικά τα αποθήκησα. Φαίνεται θα κράτησαν τον αριθμό του αυτοκινήτου μου. Πω, την τρέμαψα. Πού θα βρω λεφτά να πληρώσω τον πρόστιμο? Καλύτερα άνθρωπο να σκότωνα. Πώς θα δείξω το ρεπορτάζ στην τηλεόραση? Ο στιγνός δολοφόνος των Ελληνοειδών. Έτσι μου έρχεται να πεθάνω. Να πεθάνω, είπα. Ναι, αυτό θα κάνω. Φτιάξτε κλίγμα, φτιάξτε κλίγμα. Κλάψτε με, κλάψτε με. Για την ακρίβεια, ήταν το σπίτι του. Τώρα στο σπίτι, στο σωρινό, το πνεύμα του δηλαδή, γιατί το σώμα του είναι εδώ. Συγγνώμη, δεν το γνώριζα. Θα θερμάμαι συλληπιτήρια. Αλλάζω τη διαθήκη τώρα. Άκουσα τι είπες. Αλλάζω τη διαθήκη. Που θα μου πεις ότι δεν είναι καλά. Κάνε το καρακό. Άκουσα τι είπες. Αγόρι. Μα πέστε μου κύριε, τι ακριβώς ζητούσατε από τον αδερφό μου? Κοιτάξτε τον, κύριε, τον εκτιμήσατε. Τον αναζητούσε ένα γραφείο για να διακανονιστεί ένα ποσό που θα μεταφραζόταν στην κυριότητά του από. Ποσό είπατε? Αφήστε το. Και τώρα τι μπορεί να γίνει τώρα? Κοιτάξτε τώρα, αυτό δεν μπορώ να σας απαντήσω εγώ, αλλά προσωπικά, αν θέλετε τη γνώμη μου, μπορεί νομίζω το ποσό αυτό να διεκδικηθεί από ένα μέλος του άμεσου του γενικού περιβάλλοντος. Η διαθήκη άρχισε κάτι. Ο νεκρός κόψε το πόδι του. Αδύνατο, κύριε. Ο νεκρός είναι νεκρός. Καπιμερέστης ήταν. Μα τρελό θα μου κάνει τώρα. Παιδιά, έχει δίκιο ο αστυνόμος. Δεν το παρεξηγείτε. Έτσι είναι. Θα κάνει ηλική σύσπαση στο ποδάρι. Να τσεκάρω, έχω φάει κούκλωτσιές από πεθαμένο. Γι' αυτό άλλο θα τους δέρουμε χειροπόδαρα. Για να μην τρομάζουν τους θερπημένους και για να μην την πληρώνω εγώ. Τέλος πάντων. Εντάξει. Εγώ πρέπει να φύγω τώρα. Εσείς ξέρετε. Ευχαριστώ. Για οποιοδήποτε πληροφορία, απευθυνθείτε σε αυτό το τηλέφωνο. Ευχαριστώ. Θα πάμε στην κυρία. Ζωή σε εσάς. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Τέτοια μια άλλη ιστορία. Η Ανάσταση του Λάσσα, του τετραελεύθερου. Άκουσα. Είμαι πλούσιος! Είμαι πλούσιος! Τέρμα η μιζέρια! Αύριο πρωί-πρωί ξεκινάω διαδικασίες. Πλάκα, πλάκα, φίλια μου, όλοι εδώ μέσα, αδέρφια, γιατροί, υπηρέτριες, γρίες, νεκροτάκτες και λυπηδεατές, όλοι στο άψες μίσε φτιάξανε μια fast track συμμορία.
Δεν μας χρειάζεται καμία φράξη, μωρία. Άρα το φέρετρό σου και περιπάτη, Κλαράκο. Αυτό το στόμα, μωρέ, πάρεστε μου, λες, πως θα μην κλειστά. Έχουμε μάτια, φίλε. Τα μάτια βλέπουνε. Αδελφέ, μην ενθουσιάζεσαι. Δεν είναι και τόσο εύκολα τα πράγματα. Δεν άκουσες βρε τον από τον αστυνόμο, το ίδιο ξεκάθαρα. Ναι, αλλά με αυτή την φαλινή ιδέα που είχες να παραστήσεις τον νεκρό, τα πράγματα μπερδεύτηκαν. Είσαι δηλωμένος νεκρός πια. Μια χαρά κονταλός. Η αστυνομία ειδοποίησε ήδη το γραφείο που είσαι νεκρός. Αν πας εκεί, θα σου ζητήσουν ληξιαρχική πράξη θανάτου. Ωραία, ωραία, θα τους την πάω. Και δεν θα τους πεις ρε ηλίθιε, ότι αναστήθηκες. Πλάκα έχει λοιπόν. Πρώτη φορά να δω νεκρό να συνεργάζεται με το ληξιαρχείο. Δεν ξέρω τι μου λέτε, πάντως εγώ είμαι πλούσιος. Με ζηλεύετε, θέλετε να μου φάτε τα λεφτά μου. Έχεις ιδέα από πού μπορεί να είναι αυτά τα χρήματα? Μα, δεν έχω καμία ιδέα. Κάποιος μακρινός συγγενής θα ήταν. Δεν είχε που να τα αφήσει τα λεφτά, κοιτάξτε σε μένα. Διότι ως γνωστόν είμαι και ο συμπαθητικότερος από τους τρεις μας. Και γιατί όχι εμένα. Αυτό δεν είπα ρε Κρήτονα. Και στο κάτω-κάτω θα πρέπει εγώ να απολογηθώ γιατί ο Μακαρίτης δεν σε συμπαθούσε. Πολύ δεν πάει ρε παιδιά. Άκουσε άλλη. Τα πράγματα μπερδεύτηκαν με αυτόν τον εικονικό θάνατο σου. Τα μπέρδεψες δηλαδή. Τώρα αποδεικνύεται ότι εκείνη η γάτα που σκότωσες ήταν μαύρη. Δεν ακούω τίποτα. Δεν ακούω τίποτα. Και στο κάτω-κάτω, δική σου ήταν η ιδέα να πεθάνεις. Δεν σου φταίει κανείς, αδερφέ. Φίλε, έτσι όπως τα βλέπω εγώ τα πράγματα και με την πείρα που έχω, ειδικά, ο μόνος τρόπος για να πάρεις τα φράγκα είναι να σε θάψω. Ρε άσε τον διάολο που σε βάζουμε και στα οικογενειακά μας και πώς θα πάρω τα λεφτά ρε, κάνω τα μήνε. Εννοώ να τα πάρουν οι συγγενείς σου ρε. Καλά σου λέω. Αδύνατον, θέλω τα λεφτά. Τα λεφτά είναι δικά μου. Δικά μου. Πάψε επιτέλους να ιστεριάζεις και σκέψου καλύτερα. Ζωντανός δεν μπορώ να πάρω τα λεφτά γιατί δηλώθηκα νεκρός. Νεκρός δεν μπορώ να πάρω τα λεφτά γιατί δεν είμαι ζωντανός. Να ζήσω ή να πεθάνω σε ένα φλαμίγκο πάνω. Είδου το σεξπυρικό δίλημμα, αγαπητοί μου πελάτες. To be or not to be. Θα τα κάτσω. Τα ρημάδια τα λεφτά μου. Για να δω απ' τη γιαγιά σου. Είδω ρημάδα. Σταμάτα! Σταμάτα! Σταμάτα, πανάθεμά μου, σταμάτα!
Κοίτα να δεις που φτάσαμε, αδερφέ μου. Άλλοι έχουν την τραπεζαρία στο σαλόνι για τεπών και εμείς εδώ ένα φέρετο. Τώρα. Παίρνω τηλέφωνο αυτό το ξεφτυλισμένο το νεκροτάφτη να τσακιστεί να έρθει από εδώ να το πάρει να ηρεμήσουμε. Ναι, ο κύριος Κορακάκης, παρακαλώ. Ούτως, πήρες. Ο κύριος Κορακάκης, παρακαλώ. Περιστέρης, κύριε. Συγγνώμη κύριε Περιστέρη που σας άλλαξα φτερά. Αλλά, λόγω του επαγγέλτου της συνάφειας που υπάρχει με το επάγγελμα σας με τα κορεποειδή, μπέρδεψα το όνομά σας. Τι λες μωρέ τώρα, προχώρες στο προκείμενο. Δεν ακούω. Μιλήστε δυνατότερα. Να, έλεγα να έρθετε οπωσδήποτε σήμερα από εδώ να πάρετε το κουτί της Παγόδας. Πάντα ωραία τη λένε τη γριά. Ωραίο όνομα, ρε. Κύριε Κοτσιφάκη, αφήστε το δούλευμα και έλατε να πάρετε το κουτί πάρα αυτά. Σας έκανα μια πρόταση. Τη μελετήσατε. Μα τι να μελετήσουμε κύριε, σοβαρολογείτε τώρα. Επαναλαμβάνω. 40% έκπτωση. Τα λεφτά σε 3 ημέρες δόσεις και τώρα 1 κιλοστάρι βρασμένο. Χωρίς άκρη. Τι προσφορά, παιδί μου, είναι καλή. Γιαγιά, σταμάτα! Λοιπόν, εγώ λέω να το ξανασκεφτείτε, παιδιά μου. Τι προσφορά είναι καλή. Μέχρι να το ξανασκεφτείτε, θα περιμένω. Θα σας πάρω αργότερα. Με συγχωρείτε τώρα, έχω πελάτη. Εσύ βρε γιαγιά, όταν μιλάει άλλο στο τηλέφωνο, γιατί πετιέσαι σαν να μην πω τι, σου πέφτει ο οδός. Σας είπα, ρε παιδιά μου, ότι η προσφορά είναι πολύ καλή να το ξανασκεφτείτε. Κάτι μου λέει ότι αυτό το κουτί εδώ θα μας ξαναχρειαστεί. Και ώσπου να σου χρειαστεί, θα το έχουμε εξαπλωμένο εδώ στο σαλόνι. Δεν είπα θα μου χρειαστεί. Είπα θα μας χρειαστεί. Κύριε, δεν το έχουμε στο σαλόνι. Θα το βάλουμε στην κρύπα του κάμαρα. Για ντουλάπα. Αν έρθει καλοκαίρι, βάζουμε μέσα στο κουτί τα λιμονιάτικα. Μανουστά, κόφτω. Μην τι καλέρα του κόψου, δεν έχω μπριόνι. Πω, αυτή είναι πιο ηλίθια από τη γιαγιά. Θα μας τρελάνουν και εδώ σήμερα. Καλημέρα αδερφέ, τι έγινε. Ήθελε να γίνει πέτα. Καλά, αυτό είναι γνωστό. Πάρε κάτω. Ζωή σε λόγο μας. Ευτυχώς πήγα έγκαιρα στην υπηρεσία και πρόλαβα τα χειρότερα. Χειρότερα από το θάνατο σου. Αδερφέ, κόψε την πλάτη. Τα πράγματα έχουν μπλέξει. Και για όλα αυτά φταίει αυτή η σουρεαλιστική έκφραση ανθρώπου. Τι εδώ. Σ' ακούω. Δεν μου λες, παιδάκι μου, η λέξη έκφραση, τι θα πει. Το σουρεαλιστική το κατάλαβε. Το έκφραση δεν κατάλαβε. Λοιπόν, μέχρι αύριο το πρωί πρέπει να προσπαθήσω κάποια βιολογικά για να επανέλθω στον πάνω κόσμο. Σαν τι χαρτιά δηλαδή. Να, μια υπεύθυνη δήλωση οφεισώ και ένα επιστοποιητικό υπογεγραμμένο από 2 μάρτυρες ότι το ελόγω 24ωρο βρισκόμουν εν ζωή. Ο ένας μου μάρτυρας
carul tu n-andausa de dexi cațigri. Σκάστε μωρέ, σκάστε, σκάστε, Έλενα μου, σκάστε. Ηρεμήστε, παιδιά μου, και ελάτε. Α, μόνο αν ακούσετε την παραβίαση, μόνο η παραβίαση γενιά, μπορεί να σας δώσει λύσεις εκεί που καταντήσατε. Λάτε. Είπε ελάτε. Καλά, μην έρχεστε. Αν δεν πάει ο Άμες στο βουνό, το βουνό, χέστηκε. Χέστηκε. Όχι πάλι δεν εκεί που μέσα. Σχημαλόγολη Μαρούσκα που τα φορακτός δεν λέγε. Είδες τι κάνουν οι τουρκέτες. Σχήμα αλόγου λέει έπρεπε σκατά. Σκάστε Μαρούσκα και πήγαινε μέσα τώρα. Τώρα. Ούτε το νόμι. Εγώ που λέτε τώρα, παιδιά μου, γεια σας. Παιδιά. Θεωρώ πως ήρθε η ώρα. Α, σε 20-30 χρόνια θα πεθάνω. Αχ, αγκάζομαι για σας. Ό,τι έχετε, παιδιά, δικό σας τελείω. Αλλά επειδή είστε και 80 μέχρι τότε θα πρέπει να κάνετε ακριβώς αυτά που θα σας πει η γιαγιά. Μόνο να ακούσετε τη γιαγιά σας θα δείτε άσπρη μένα. Α, ακούστε εδώ. Σήμερα Ορίστε κύριε, ο καφές σας. Τι καφές είναι αυτός? Της παρηγουριάς. κοίτα να δεις που άρχισε να μας δουλεύει και η Μαρούσκα τώρα. Άσε με το καφέ κάτω και πήγαινε μέσα να της πει η γιαγιά. Να φάει τέλει και να χέσει. Καλά, καλά, πήγαινε μέσα τώρα. Άιντε, πονάει. Τα αφήνει κομμουνάνι. Να σκοτωθεί κανένας. Κύριε μόλι μέσα. Ναι, πολύ το πρώτο. Δεν υπάρχει. Τι έχει η εφημερίδα, αδερφέ? Τα ταξίδια του Γιούλιβερ έχει. Νέα έκθεση αδερφέ, τι θες να έχει. Μια μας ένας κανένα νέο λοιπόν. Θες νέα τώρα εσύ, Λοιπόν, νέοι πληστηριασμοί επιχειρήσεων. Παρακάτω, παρακάτω. Τα χρέη τον οδήγησαν στην αγχώρη. Παρακάτω, παρακάτω. Ο γάμος της περνάει κρίση. Ρε εσείς, δεν αφήνουμε την κρίση της influencer να δούμε τι συμβαίνει με την οικογενειακή μας κρίση. Τι εννοείς δηλαδή? Ρε εσύ, υγμένο καφέ σου σέρβει η Μαρούσκα. Μίλα συγκεκριμένα άνθρωπε μου να καταλάβω.
Καταρχάς, το σπίτι μας έχει μετατραπεί σε θυγατρική του Μαυροκορακάκη. Του Περιστέρη. Του Περιστέρη, ναι, ναι. Και δευτερευόντως, η προθεσμία που μας έδωσαν οι τοκογλύφοι εκπνέει. Και δυστυχώς, η γιαγιά ακόμα ζει. Η γιαγιά σας τον είναι φέρνει. Δεν τους πιάζει χολέρα παλιά. Κοίτα να δεις τι πανήλη που είναι. Όποτε θέλει ακούει και όποτε θέλει κάνει την κουτί. Φόρεσε με λίγο και μου θέλω να πω. Για φόρεσε λίγο. Α. Παίρνω τηλέφωνο τον νεκροθάφτη να πάρει από εδώ μέσα αυτό το παλιοκούτι. Όλο το βράδυ είχα ένα ψυχοπλάκωμα, μάτι δεν μπόρεσα να κλείσω. Τι έπαθες όλο το βράδυ. Φαίνεται, θα έφαγες μαρουλιά, παιδί μου, γι' αυτό δεν είναι εφητές. Όλο το βράδυ σάμωνα. Ο ποπός σου είναι φάλσα τρομπέτα. Καλά, εσύ κουφί δεν είσαι. Φαντάσου τι δεν συμβαίνει. Είχα τα φάλτσα του. Έλα, μην δίνει σημασία και πάρε τηλέφωνο που θα γίνει. Γραφείο μελετών ο Μονόδρομος. Αυτή τη στιγμή απουσιάζω. Αν ενδιαφέρεστε για εσάς, πατήστε το 1. Αν ενδιαφέρεστε για συγγενικό σας πρόσωπο, πατήστε το 2. Αντωνιάδιο! Δεν το σηκώνει, πείτε με στο κάνει. Αν δεν έρθει ως το μεσημέρι, πετάμε το κουτί στον δρόμο. Ξαναλέω, τούτο το κουτί θα σε σώσει. Να έχεις ένα σωρό προβλήματα, να έχεις την γιαγιά να σου κοιτούν τα νεύρα. Άλλοι σου κοιτούν τα νεύρα και ξεσπάς σε μένα συνέχεια. Άιντε! Αφεντικό, πες αλεύρι. Αλεύρι. Πες αλεύρι. Τι είναι? Η Τρόικα σε γυρεύει. Τι λες μόλι τώρα, τι Τρόικα δεν λες. Ιταλιστές, παιδάκι μου, πώς το λένε, Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Αυτή είναι. Η τοκογλύφη. Έρχονται για την πειρασμό οι άνθρωποι. Πάει το εργαστήριο. Τόση κόπη. Τόσα όνειρα καμένα. Δηλαδή, κύριε, αυτή η Τρόικα θα μας βάλει κι άλλο μνημόσυνο. Τους κερατάδες, θα μας κάνουν μνημόσυνο πριν από την κοιλία. Μαρούσκα, Μαρούσκα, σε παρακαλώ. Αν ακούσει ότι ζητάνε και κουρό σε κανένα σπίτι, ειδοποίησέ με. Τι να σε κάνουν εσένα, αφεντικό, για κυπουρό. Εσύ μπερδεύεις τους κόρτου με το κρεμμύδι και δεν μπορείς να ξεκουρήσεις το κουνουπίδι από το πισόκολο. Και εσύ το πισόκολο από το πρόκολο. Τι κάνουμε τώρα, ρε αδέρφια. Τι τους λέμε. Θα τους ζητήσουμε εκ νέου πίστος χρόνου και ας γίνει ό,τι θέλει. Θα τους εξηγήσουμε ότι περιμένουμε να πάρουμε την περιουσία της γιαγιάς. Μόλις πούν το χάρι της, θα καταλάβουν ότι είναι λίγα τα ψωμιά της και θα δείξουν και τα δώσεις. Σ' ακούω, βρε καμάρι. Αλλά τι να κάνω που σε λυπάμαι. Ξαναλέω, αν θέλετε να σωθείτε, να εφαρμόστε το σχέδιο που σας ανέλησα. Σταμάτα ρε γιαγιά επιτέλους. Σταμάτα να δούμε τι θα κάνουμε.
άλλο παρά από αυτό που μας πρότεινε η γενιά. Λοιπόν, το σχέδιό της. Λοιπόν, Τρίτονα, σαν τα μέσα. Εγώ. Ποιος εγώ, πριν μισή ώρα να φύγει. 2 ώρα φτάσει. 2 ώρα φτάσει σε μια μέρα. Πολύ δεν πάει, ρε παιδιά. Έλα, έλα.
Γιαγιά, θα πάω στο καράβι. Αχα! Είχε και καράβι εκεί πόνε. Δεν μας τα είπατε αυτά. Τι καράβι δεν σε φράκωτος. Τη βάρκα που παραμετρούσε. Ήταν απελπισμένο το γόρφο τα χρέη. Ποιος σας ήταν? Καλό μου χρυσό ψαρό. Ποιος ήταν, αλλά μοιασάρης μάνας. Μάνα, γιατί το γέμισες. Μη δίνετε σημασία στα λόγια της. Η γιαγιά τα έχει χαμένα. Ήσουν καλός. Ήσουν γλυκός. Είχες τις χάρες όλες. Εκτός από μία. Χρωστούσες και λεπτά. Χρωστούσες λεφτά σε αυτούς τους αξιότιμους κύριους που τώρα στέκονται βουβοί και μετανοημένοι πάνω από το άξιμο σώμα σου. Και γιατί να στέκουμε μετανοημένοι, γιαγιά? Προτιμώ το κυρία, τα γιαγιά που προσθέτει χρόνια. Ωραία λοιπόν, γιατί καλή μου κυρία λες ότι πρέπει να στέκουμε μετανοημένοι? Τι όμορφο αγόρι που είσαι εσύ. Έχεις φίλο. Εγώ, Αγόρι έχεις. πώς, γιατί? Θες να τα φτιάξουμε. Γεια, σταμάτα! Μια ερώτηση για τον Λάζο. Άντε. Γραφείο, γιατί με κάνουμε. Αφήσω μου να χρωστάτε σαν τους αξιότιμους κύριους καθήκια. Όσο γι' αυτό μη στεναχωριέστε, γιαγιά. Με καλή θέληση θα τη βρούμε εμείς τη λύση. Έβλεπε, έχετε ταξιδέψει ποτέ στη Στίγα. Στίγα. Δεν μου λέει κάτι. Είναι κάποιος τουριστικός προορισμός. Ναι, ναι, όλοι πλούσιοι. Κρυστάλλινα νερά, βάφτη, σπηλιές, δροσιά και στις όχθες φυτρωμένα ραδίκια. Πάψε ρε γιαγιά, πάψε να λες ανοησίες και πήγαινε μέσα τώρα. Έλα. Καλά, καλά, θα πάω. Κοίτα εδώ, εσύ, σε μιλάω. Και κάθε ώρα περιποιήσεις στους κυρίους. Ναι. Και άλλα σώτους κάνουμε καφέ, κάνουν κονιάκ, κόλλημα, ξεκίνα τα κόλλημα εσύ. Και ό,τι επιθυμούν, ταξίδες, κυρίες, καληνύχτα, ραντεβού στα ουναράδικα. Πήγε, φεύγε, πήγε. Συγχωρείς.
Καταλαβαίνουμε, φυσικά καταλαβαίνουμε. Αυτό που δεν καταλαβαίνω όμως, κύριε, είναι η δική σας συμπεριφορά. Τι εννοείτε, κύριε? Τι εννοείται, κύριε? Εννοούμε ότι τα οφειλόμενα δεν καταπίεσαν στο συμφωνημένο χρόνο. Ως εκ τούτου, είμαστε υποχρεωμένοι να προβούμε σε κάθε νόμιμη ενέργεια. Κατάλαβες? Κοιτάξτε να δείτε. Δεν νομίζω πως είναι θεμιτό πάνω από το άψυχο σώμα του αδελφού μας να μιλάμε για χρέη και εξοφλήσεις. Είναι ανήθικο. Βοήθεια! Σκοτάδι, επιτέλους να δούμε και μια μαύρη νύχτα. Εσύ... Ποιος είσαι εσύ? Είμαι ο αιμοβόρος Καρακακαά. Εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι Κακασκέτο. Ο ποδοσφαιριστής. Όχι, χεσμένος. Κολόκαρδο τέλος. Τι ζητάς από εμάς, καλή κύριε? Δεν είμαι κύριος Φλίκη. Είμαι ο Καρακακαά, λυπάμαι. Και τι είσαι, μωρέ κυρία? Είμαι πνεύμα διευκολικό. Σε πειράζει? Και αυτό πώς μας είναι? Όχι, όχι, εμείς δεν είμαστε σεξιστές, κύριε. Είστε όμως ξεσουμιστές. Τα λεφτά μας δανείζουμε. Είστε εκβιαστές, λέω. Ψυχοβγάλτες. Είστε συχαμένες πνεύμες και ρουφάτε το αίμα των αδυνάτων. Από τα λόγια σας, κύριε, καταλαβαίνω ότι είσαι πνεύμα βολσεβίκος. Κύριε Κακαβαλάκη, πώς σας λένε, εμείς δεν είμαστε φαντ για να εκβιάζουμε τους ανθρώπους. Εμείς κάνουμε συμφωνίες τιμής. Του φαντ και του φάντασμα. Εσένα, κλεπονιάρη, θα σου πιω το αίμα τελευταία. Ας πλησιάσω τώρα τον διπλανό σου που έχει ασπρίσει σαν πασχαλιάτικο κερί. Όχι, όχι, μη με πλησιάζεις. Πες μου, κύριε, νιώθεις την άβρα μου, τι νιώθεις? Φοβάμαι. Δεν με πλησιάζεις. Βοήθεια, βοήθεια, πες το ένα. Βοήθεια, Πάει αυτός, χέστηκε πάνω του και έφαγε και μπρόκολο. Καλή, αυτό σκέφτηκε. Δεν σκότωσε. Τι δουλειά έχει η αστυνομία? Τι να πράξω? Επιτέλους, τι μαρτύρια ήταν αυτά? Μα τι γίνεται εδώ μέσα? Το σπίτι των πνευμάτων είναι. Θα υποτιμήσω. Όπο, τι γίνεται εδώ μέσα? Γιατί πόδιο σύμπλεγμα. Μικρούτατη, φέρε κάνα δυο-τρεις κουζέρτες ακόμα. Εσύ, να πάρεις το φίλο σου να του πας στο πλυντήριο. Θα συγκαρίου πισινός του. Κάτσε όλα πισινός. Ελάτε παρακαλώ, ελάτε. Ελάτε, παρακαλώ.
Καθίστε, κύριε. Και συγγνώμη για ό,τι έγινε. Της φυσικούκλα μας. Καθίστε. Εσύ τώρα είσαι ζωντανός ή πεθαμένος? Είστε ταραγμένος, κύριε. Φυσικά και είμαι ζωντανός. Ο αδερφός μου είναι πεθαμένος. Όχι εγώ. Έχω πάθει σύγχυση, δεν ξέρω τι μου γίνεται. Από περιπέτεια. Ήρθαμε για μια οικονομική διευθέτηση και καταβήσαμε δικαιολογίες. Εσύ να πας να πληθείς και να αλλάξεις βρακή. Άντε, Ας και καταφέρω το σώπου. έχω ζωντανία. Ότι τα παιδιά σε αυτή τη ζωή δεν έχουν καμία αξία. Και σε ποια ζωή έχουν αξία για 9 λεπτά? Στην άλλη ζωή. Εσύ αν και χεσμένος δεν κάνεις το πιούνο σου. Όχι, Σκάστε μωρέ, μου πήρατε τα αυτιά. Ποιος είσαι εσύ? Πάλι τα ίδια θα λέμε. Που κακαβάλισε? Όχι, η Τεντιέ είναι. Ο Καρακακαάλ βέβαια. Λοιπόν, εσύ, τι λέω, εσύ, ναι, βρωμάς. Πήγαινε αυτή τη στιγμή στην άκρη. Έχω αλλεργία στο σάπιο μπρόκολο. Όχι εκεί, όχι εκεί. Στην πόρτα. φοβάμαι. Βρωμάς. Φοβάμαι. Μη φοβάσαι, μωρέ. Έτσι όπως βρωμάς εσύ, δεν σε πλησιάζει κανείς. Σε παίρνεις να κυκοτανίσεις σχέση του, έτσι. Τα φαντάσματα μπορεί να είναι αόρατα, δεν είναι όμως ηλίθια. Άνοιξέ μου να φύγω. Άνοιξέ μου να φύγω. Τι βιάζεσαι, μωρέ, έχεις χρόνο. Μέχρι να έρθει το φως, θα περιμένω να δεσμευτείς ότι δεν διεκδικείς τίποτα από αυτό το σπίτι και μετά θα σου ανοίξω την πόρτα. Μα διεκδικώ τα νόμιμα. Μέχρι να τα βάλεις θα συμπαλείς, θα περπατάς σαν ύψιλον κεφαλαίο ανάποδο. Ουφ, Μα τι περιπέτεια. Ούτε λεπτό δεν πάθατε και ρετάρετε σαν να είχετε νερωμένη βενζίνη. Και εκεί είπες. Κοίτα στο φέφο, φέφε, φερέτο, φέφε. Φεραίος. Στο φέφε, στο φέφε. Φερικά. Στο φέφε, μου κερατό μου, κοίτα ποιος είναι μέσα. Ο αδερφός μας είναι. Δεν άντεξε το βάρος της οικονομικής πίεσης του Περμινούλης. Ναι, αλλά ποιος αδερφός είναι? Ο αδερφός μας, ο πεθαμένος είναι. Μα πριν, εσύ δεν ήσουν εκεί μέσα. Είπα ξύλο, τι λες ανθρωπέ μου, έχεις παραφρονήσει. Εγώ, μέσα στο φέρετρο, τι μόρτον κύριε. Λοιπόν, εμείς λέμε να πηγαίνουμε. Τα θερμά μας συλληπιτήρια για τον ατυχήσαντα αδερφό σας, τον όποιον ατυχήσαντα τέλος πάντων. Τις όποιες οικονομικές εκκρεμότητες έχουμε, θα τις διευθετήσουμε κάποια άλλη φορά. Αν μην είμαι σκιάσει και ένα άλλο background και δεν είναι
ευχαριστώ, φίλε μου, που χρησιμοποίησες σωστά το όνομά μου. Επειδή σας συμπάθησα και τους τρεις και δεν θέλω να σας ξαναβρω μπροστά μου, θέλω εσύ, όχι εσύ, ναι, που είσαι και γλυκούλης, να ψάξεις τις τσέπες του νεκρού μόλις ανοίξω το φως. Δεν είναι απαραίτητο αυτό που θα βρεις να το διαβάσεις. Και τι είναι απαραίτητο? Να το υπογράψεις και εσύ και τα αδέρφια σου. Μα τι είναι αυτά? Εμπρός, ψάξε τι κάθεσαι. Σοβαρά τώρα. Σοβαρά πάντα. Άνοιξε το φως γιατί δεν βλέπω. Σωστά, το ξέχασα. Έλα, πάμε. Δεν μπορώ. Ντρέπομαι. Μισή ντροπή δική σου, μισή δική μου. Φοβάμαι, αλλά πια δεν μπορώ να κάνω νεκρούς. Βέβαια, είναι που είχες μάθει να ληστεύεις μόνο ζωντανούς. Τα λεφτά μας δανείζουμε, κύριε. Ψάξε στις τσέπες του νεκρού και άσε τη φλιαρία. Τι είναι αυτό, παιδί μου? Τι είναι αυτό? Προσεκτικά. Παιδιά, μη λες ανοησίες τώρα. Σταμάτα. Έλα μην καθυστερείς, ψάξε στην άλλη τσέπη τώρα. Τι έπαθες, παιδάκι μου? Και σε πετάχτηκαν τα μάτια απ' έξω. Δεν το πιστεύω αυτό που πιάνω. Μεγαλώνει. Γιαγιά. Σταμάτα. Πήγαινε μέσα τώρα. Καλά θα πάω. Δεν μου λες, παιδάκι μου. Τι έχει η τσέπη μέσα από ομάδες? Είχε! Άντε! Αϊπάδε! Θέλω να ξέρω! Είναι περίπου! Για σας είναι, πάρτε το. Μα δεν είναι τώρα ώρα για συμφωνίες και υπογραφές πάνω στο άψυχο σώμα του νεκρού, λέω εγώ. Ή τώρα ή ποτέ. Αν δεν υπογράψετε, θα σβήσω το φως και θα σας ρίξω κατσαρίδες. Καλά, θα το διαβάσουμε. Να το υπογράψετε, είπα. Όχι να το διαβάσετε. Καλά, χωρίς να το διαβάσουμε θα υπογράψουμε αυτό. Αυτό είναι εκβιασμός. Δεν έχουμε γυαλιά. Ορίστε και τα γυαλιά για να μην λέτε ότι σας εκβιάζουν. Άντε μου εδώ. Δηλώνουμε υπεύθυνα ότι δεν προβάλλουμε ουδέμια αξίωση για τόκους από την χορηγία του δανείου στις ανωτέρω αναγραφόμενη εταιρεία. Ως εκ τούτου, οι δανειολήπτες οφείλουν να καταλαμβάνουν το σύνολο του ποσού μόνο σε ισόπουσες δόσεις μέχρι το τέλος του τρέχοντος έτους. Μα αυτό είναι απαράδεκτο! Αυτό είναι εκβιασμός! Εμείς, κύριε φάντασμα! Καρακακάλ. Εμείς, κύριε Αλλά δεν σε παρακονιάζω τώρα. Εμείς, λέω, δεν είμαστε βαγγές ίδρυμα, κύριε μου. Εμείς πουλάμε τις οικονομίες μας, τις δανείζουμε για να επιβιώσουμε. Η πένα είναι στα πόδια σου. Αυτό είναι εκβιασμός.
Το είπαμε αυτό. Εκβιασμός δεν είναι, διακοπή ρεύματος είναι. Υπογράφεται ή παραγγέλνω 3 φέρετρα ακόμα. Εντάξει, άνοιξε το φως και θα τα βρούμε. Θα τα βρούμε. Θα τα υπογράψουμε. Οπότε δεν είναι πράγμα αυτό που ζω, είναι το θέατρο του παραλόγου. Και σας είπα, μαλάκες. Κύριε, μα δώσ' τα κύριε. Και σας είπα, κύριοι μαλάκες. Μην πάτε χωρίς γνωμόδια στο πεταμένο, είναι γκρουψουζιά. Καλά να πάτε και τώρα. Ωραία. Πάρτε την πένα και υπογράψτε αμέσως. Η υπομονή μου έχει κάνει λιμιτάου. Ποια πένα με το τσιφούκι, μπικ μας πέταξε. Δώστε μου αυτό το παπούτσι για να ξέρετε ότι η υπογραφή σας και νεκρούς αναστέλει. Παρακαλώ κύριε, να μου μπορείτε για την αναστάτωση, αν το επιθυμείτε, μπορείτε να το χωρίσαμε. Γιατί δεν μας το θα κάνει κάτι να μας πείτε. Ο καφές σου αρέσει. Το βρήκα! Είμαι δυνατή στο σταυρόληξο. Παρακαλώ, μπορείτε να πηγαίνετε τώρα, τη δουλειά σας την κάνατε. Σας παρακαλώ, Γεια σας, γεια σας. Από εδώ είναι η πόρτα, παρακαλώ. Γεια σας. Ουφ. Έφυγε να πάρω. πω κάτι επιτυχίες. Κάτι πιασίματα στην πλάτη. Πάντως, είμαστε καταπληκτικοί. Σατανικό το σχέδιο μου πέραν βάση της αμφιβολίας. Αδερφέ, μην προσπαθείς να ιδιοποιηθείς τώρα την επιτυχία σου. Καλά, ας μην ήμουν εγώ ένα τόσο πιστικό πτώμα και θα βλέπατε εσείς. Γιατί εγώ δεν είμαι. Άρα, ο δες ευχαριστότερος που είμαι και δεν θέλω. Κάτι έκανες κι εσύ, αλλά το σχέδιό μου ήταν που καθόρισε την επιτυχή έκβαση. Τρίκες. Πρόσεχε πως μιλάς εσύ. Συγγνώμη αφεντικό, αλλά όταν ακούω μαλώματα θέλω να πω και να μάθεις. Εντάξει. Αυτό εδώ είναι για σας. Τι μου χωρίς. Τι είναι αυτό. Αν συνεχίσετε να λέτε βλακίες, ισχύει η Διαθήκη νούμερο 1. Αν αναγνωρίσετε την προσφορά της γιαγιάς σας, τότε ισχύει η Διαθήκη νούμερο 2. Πού της έχεις τη αυτή με το γιαγιά. Πού είναι παιδιά καλή. Σκάστε αχάριστα πλάσματα, μην πάρω ανάποδας και κατέβω κάτω. Αλήθεια, εσύ που παριστάνεις το φάντασμα, ποιος είσαι? Κατά τα άλλα κατέστρωνες και σχέδιο σατανικό. Άχρηστε. Έλα, άσε τους χαρακτηρισμούς και έλα εδώ να μας πεις ποιος είσαι. Ο Καρακακαάλ είναι, με ξέχασες κιόλας. Έλα κόψε το δούλευμα και πες μας ποιος είσαι. Είναι τα γκόρη μου, είναι ο τύπος μου, είναι το άνθρωπο που αγαπώ.
Βρε ψηλέ, Πάλε εγώ. βρε ψηλέ, βοήθα βρε το κορίτσι να βάλει το φέρετρο στην άκρη. Πάλε εγώ. Λοιπόν, χάρη στα καθήκια που μου παριστάνετε τους έξι. Να ξέρετε ότι για μένα είσαι ένα σκαλί πάνω από την επίπεδο του κουτάλα. Αρχιμπουταλάδες δηλαδή. Μα τι λέει τώρα αυτή, τι μας λέει. Σκάλια, κάπως πάνω από εδώ. Τώρα μιλάω εγώ. Αν όλα όσα έγινε μέχρι τώρα, μάρτυρες μου το κοινό, ήταν ένα δικό μου οργανωμένο σχέδιο. Εσύ, η Πυρέλια, ποιος χάιτε που σκαρώσατε αυτό. Κοίτα να δεις. Προμοσιά, φέρει λίγο το κοίτα να πάρω, να καταλάβω. Τώρα θα καταλάβετε. Προμοσιά, εσύ, άμπα. Ναι. Έλα μωρό μου, τι κάνεις. Να προσέχεις όταν σκάβεις. Μην μου κρυώσεις. Τσαχνουτάφι μου εσύ. Ναι. Να έρθεις σπίτι τώρα. Με ποιον μιλάς τώρα. Με τον Νίκο Αυτοργίνη και εγώ. Θα έρθει ο Σολοκό. Ναι, αστυνομία εκεί. Γεια σου κύριε συνταγματάρχιο. Τι συνταγματάρχης, τι νομοτάρχης, το ίδιο είναι. Να είσαι και ορίζημα. Θα επιθυμούσες να έρθεις σήμερα σπίτι, ναι. Ναι, σας περιμένω. Ναι. Ciao. Ma sono voi. Καλησπέρα. Καιρό έχω να σας ακούσω, σας πεθύμησα. Ναι. Σας περιμένω πάρα αυτά. Και εσύ ο πιασμένος μην ξεχάσεις. Μην ξεχάσεις τώρα να σας βρεθεί. Ναι. Και τώρα, αγαπημένα μου αγγλικά. Θα μιλήσουμε με αποδείξεις και ονόματα. Απόψε θέλω αποδείξεις και ονόματα. Καλησπέρα σας. Πάει ο χαρακτήρας σας μιλάω σας. Γεια σας. Προς τα υγεία σου καλή μου κυρία. Ήθος! Αγωγή! Όχι σαν εσάς ρε! Ολόκληρα μου ανεβάζετε, μαμπόκληρα με κατεβάζετε. Γεια. Την ευγένεια την έχω από φυσικού. Το ξέρω, παιδί μου, το ξέρω. Δεν βρέθηκε όμως κανένας πεθαμένος μέχρι τώρα να πει κανένα παράπονο για σένα. Για πες εδώ, αστογριακή με κυρία. Λοιπόν, για πες εδώ στα αλήθεια μου εδώ πέρα. Ποιος σου είπε να έρθεις χθες απλώς
στο σπίτι με το καβούκι σου. Εσύ, κυρία. Πληρώθηκες για την προσφορά. Και χοντρά, μάλιστα. Ωραία. Μανουσκά. Είσαι τα στόματα γιατί θα χρειαστεί να τα ξανανοίξω. Τι κι άλλο θα πει. Εσύ μου κουφτώνεις και Καλησπέρα σας. Γεια σας. καλό στην Ευρυπόλικη και αδέκαστη αστυνομία. Πλησιάζει λίγο μωριά, πλησιάζει. Δεν λες αυτή είναι η στολή που φοράς. Είναι νωρίς να μην μαϊμού. Μαϊμού, κυρία. Και ποιος σου είναι το βάζω το πράγμα, Εσείς, κυρία, εντάξει. Ξέρεις ότι αυτό είναι αντιποίηση αυτή και τι μπορείτε αυστηρά από τον νόμο. Εντάξει, ήταν πολλά τα λεφτά, κυρία, και ενέμουσα. Ποιος σας κρυμάτιστε. Πες τα εδώ μπροστά. Θέλω τώρα να μου πείτε ποιος σας κρυμάτιστε. Εσείς, κυρία μου. Ανουστό. Ανουστά. Σας πω μου τι να ξαναμίξω. Βγαίνει. Παρακαλώ, κυρία, Εντάξει. Μη χαλάσεις το λίκυρο, ρίτσινα. Καλώς την Τρόικα. Εσύ αγόρι, μη κοιτάς, τι μη κοιτάς. Άλλαξες το τσίπρος μου και Σας παρακαλώ τώρα, με κάνετε και ντρέπομαι. Πούλα φύγουνε. Μη μου πεις ότι ήταν οι δανειστές στο κόλπο. Βέβαια, ρε πού τα λατρίτωνα. Οι δανειστές φοβούνταν τα φαντάσματα. Αυτοί βρυνιφέρες, τσιγκούρια, χωριοί. Σας παρακαλώ, κυρία, νομίζω ότι το παρακάνατε στο ψωλόγιο, έτσι. Για έχεις δίκιο. Είμαστε κύριε δύσκολοι. Σας παρακαλώ, κύριε πάλι. Λοιπόν, θα την πει να γνωρίσει και να ξέρετε. Αυτά εδώ. Έμονεψη τέρατα. Πρόθεξα το αίμα της γενικά και τα κανόνια σου. Κύριε, αντιπαρέχομαι τους εξεκληστικούς χαρακτηρισμούς και με χαρά και ικανοποίηση σας ενημερώνω ότι η ερήτημος γιαγιά σας ρύθμισε τα χρέη της εταιρείας σας κατά τρόπο αμοιβαίας αποδεκτού της υπέροχα. Σας δηλώνουμε δε ότι επ' εξής ουδέμια οικονομική εκκρεμότης υπάρχει μεταξύ μας. Όλα όσα συνέβησαν στην προηγούμενη επίσκεψή μας ήταν μια καλά σκηνοθετημένη ενέργεια της γιαγιάς σας. Ως εκ τούτου, η συνεργασία μας θα συνεχιστεί κανονικά, υπό τον όρο όμως ότι τα χρέη θα καταβάλλονται κανονικά στις προκαθορισμένες ημερομηνίες. Μαροσκά, πού είσαι καλέ πάλι, πού πήγες. Ρίξε μια μούδα στα νύχια, ευχαρίστησια. Δεν το πιστεύω αυτό. Γιαγιούλα μου, εσύ τα έκανες όλα αυτά γραμμάτια. Ω, κι εγώ λίγο
Να σου φέρω φιλαδάφους να μας φύσεις. Κάσε, τρίτορα. Έχουμε διαφορετικά γευτικά όπως τα μητάωμα. Και τώρα τι κάνουμε, λέτε να έρθει το μηνιαίο. Όχι ρε, όχι ακόμα. Να μας πει που έχει κρυμμένες τις διαθήκες. Γιαγιάκα, πού έχεις κρυμμένες τις διαθήκες? Την παλιά διαθήκη την έχω στο πάνω ράφι της βιβλιοθήκης και την καινή διαθήκη κάτω από το μαξιλάρι. Όχι, θα πας στο παιδάκι. Τι κάνεις ρε ηλικία, γιατί... Ρε γιαγιά, για τις άλλες τις διαθήκες λέω που έγραψες εσύ, πού τις έχεις? Καλησπέρα σας. Έλετε, παιδικός. Καλώς τον νοπεδής θα μάθετε. Μην ξεχάσεις να χαιρετήσεις και να πάρεις και το γραφείο ιατρικής που είσαι αυτός. Τι συνέβη? Πέθανε. Αχ, νοπεδής μου, μεγάλο επιστήμονα, γινόμουν υπεύθυνα ότι πέθανα. Για λέγε βρε γιαγιά, λέγε σε παρακαλώ, πού τις έχεις τις διαθήκες? Την πρώτη ή τη δεύτερη? Και τις δύο πες μας. Την πρώτη την έχω στον κόρφο μου. Ξέρω, την έχω στον κόρφο μου. Σιγά θα το ξέρεις στο φύσιο. Σιγά φύση είναι αυτό. Δεν είναι καταπακτή. Ξέρω, θα το πάρω εγώ εδώ. Αν είναι. Σιγά. Γιατί μπορεί να είναι κι εγώ. Άιντε Μαργαρίτα. Έχουσα σώα στα σφρένας και σώας, αφήνω την περιουσία μου η διαθήκη, η συνέχεια στη διαθήκη 2. Εξαιτίας σας παλιότερα. Δεν έπρεπε να μάθω στους τείχους. Γιατί ρε γιαγιά, σύμπανε εμείς να μην κάνεις. Γιατί ελήφθη από εκαναλώσεις στους τείχους, πώς θα έπινα τις διαθήκες. Γιαγιάκα, πού την έχεις τη διαθήκη 2? Δεν θυμάμαι. Τόσα χρόνια που πέθανα. Δεν θυμάμαι. Θυμήσου γιαγιά, θυμήσου, πρέπει να θυμηθεί. Μια φορά θυμάμαι. Ακούσες. Θυμήσου ρε γιαγιά σε παρακαλώ, θυμήσου πού την έχεις.
από τα χειροκρότημά σας καταλάβαμε ότι κάτι κάναμε. Θα σας ευχαριστήσουμε θερμά θερμότατα που αφιερώσατε τη σημερινή βραδιά σε εμάς και πριν φύγετε ήθελα λίγο να αναφέρω τα ονόματα των συντελεστών. Φάντασμα, δεν ξέρω αν φαίνομαι, είμαι εγώ. Αστυνόμος, η Βάσο η Μαλέα. Γιατρός, η Αλεξάνδρα η Σκουνή. Τοπογλύφος, η Εύη η Νικηφορίδου. Δεύτερος τοπογλύφος, η Εύη η Μπίκου. Πρώτος τοπογλύφος, η Τίνα η Ρέτζη. Νεκροτάκτης, ο Μάκης ο Κράτης. Τρίτον, η Τάνια η Κορμά. Ζήσης η Γεωργία Αλβανίτη. Άρης ο Κώστας ο Κατσικοτιάδης. Η Πυρέτρια η Δέσποινα Μεταξιώτη. Και δουλειά ο Γιάννης Κοδέλος.